Το φως της Ανάστασης. Κατάμεστος ο ναός και η πλατεία έξω από το ναό. Η πλατεία έξω από το ναό είναι φωτογωγημένη. Εκατοντάδες λαμπάδες των πιστών φωτίζουν όλο το χώρο. Ο ιερέας πάνω στην εξέδρα θα αναγνώσει το Ιερό Ευαγγέλιο της Ανάστασης και στη συνέχεια θα ψάλει το Χριστός Ανέστη. Διαγενωμένου του Σαββάτου Μαρία η Μαγδαληνή και Μαρία η του Ιακώβου και Σαλόμη ηγόρασαν αρώματα ή να ελθούσε αλήψωση των Ιησού. Και λίαν πρωί της μίας Σαββάτων έρχονται επί των μνημείων ανατήρατος του ηλίου και έλεγον προς εαυτάς εις αποκυλήσει με τον λίθον εκ της θύρας του μνημείου και αναβλέψασε θεωρούσιν ότι αποκεκύλιστε ο λίθος συνγαρμέγα σφόδρα και εισελθούσε εις το μνημείον των ιανίσκων καθήμενων εν της δεξής περιβεβλημένους στο λευκήν και εξεθαβήθησαν. Ο δε λέγει αυτές μη εκθαβήστε Ιησούν ζητείτε των Λαζαριών των εσταυρωμένων ηγέρθη ούκα στην όδε ίδιο ο τόπος ο έθηκαν. Αλυπάγετε είπατε τις μαθητές αυτού και το Πέτρο ότι προάγει ημάς στην Γαλιλαίαν εκεί αυτόν όψεστε καθώς είπεν ημί. Και εξελθούσε ταχύ έφυγον από του μνημείου είχε δε αυτάς τρόμος και έκσταση. Και ουδενίου δε είπων εφοβούν ποκα. Τη Αγία και ομοσίο και ζώπιο και αδιαιρέτω τριάδι πάντοτε νυν και αΐ εις τους αιώνας των αιώνων. Στος Ανέστη εκ νεκρών θανάτων Χριστός Ανέστη εκ νεκρών θάνατον πατήσας. Ψάλουνε ο ιερέας, οι ψάλτες και όλοι οι πιστοί. Ένα δέος από χαρά και αγαλίαση διακατέχει όλους τους παρευρισκομένους. Αγκαλιές, φιλιά, ευχές, ενώ τα βεγγαλικά δίνουν ένα φαντασμαγορικό θέαμα.
Μετά την τελετή του Χριστός Ανέστη, όσοι πιστοί δεν καθίσουν να παρακολουθήσουν την υπόλοιπη λειτουργία της Αναστάσεως, με τις αναμένες τους λαμπάδες πηγαίνουν στα σπίτια τους μεταφέροντας το φως της Αναστάσεως, που με τη φλόγα σταυρώνουν το ανώφλι της πόρτας του σπιτιού, να τους φυλάει ο σταυρός αυτός που σχηματίζεται από την κάπνα της φλόγας από κάθε κακό όλο το χρόνο, και ανάβουν το καντήλι. Ύστερα στρώνουν τραπέζι και τρώνε την πατροπαράδοτη μαγειρίτσα, ενώ η λειτουργία της Αναστάσεως συνεχίζεται και τα βεγγαλικά ρίχνονται συνέχεια φωτίζοντας τον ουρανό του χωριού. Το πρωί της Κυριακής του Πάσχα, πρωί-πρωί, ανάβουν στα σπίτια τις φωτιές στις ψισταριές που έχουν ετοιμάσει από το Σάββατο. Σουβλίζουν τα σφαχτά και τα ψήνουν. Πλέκουνε και ψήνουνε κοκορέτσα και τα τρώνε ώσπου να ψηθεί το ψητό με αυγά, τυρί, κουλούρια, πίνοντας κρασί, χορεύοντας και τραγουδώντας. Σαν ψηθούν τα αρνιά κατά το μεσημεράκι, τα βγάζουνε, τα λιανίζουνε και στρώνουνε το πασχαλινό τραπέζι και τρώνε οι οικογένειες όλοι μαζί αγαπημένες. Το απόγευμα γίνεται στην εκκλησία ο εσπερινός της αγάπης και όλοι λένε ο ένας τον άλλον Χριστός Ανέστη και χρόνια πολλά. Τη Δευτέρα το πρωί τελείται η λειτουργία στο εκκλησάκι του Αγιώργη. Σβήνω κι εγώ με και λιώνω για μια αγάπη σαν κι αυτή.
Την Τρίτη το Πάσχα, το απόγευμα, μαζεύεται όλο το χωριό και από τα γύρω χωριά, καθώς και πολύ προσκεκλημένοι επίσημοι στην κεντρική πλατεία του χωριού. Νέοι και νέες με αρχικές ενδυμασίες, καθώς και οι γέροντες μπαίνουν στο χορό και πλέκουνε το γαϊτανάκι. Το τραγούδι αυτό έχει ιδιαίτερη σημασία. Ιστορική, κοινωνική, πολιτική και θρησκευτική, γιατί χορεύεται στην αγάπη και οι χορευτές πλέκονται ενωμένοι με αγάπη. Το γαϊτανάκι είναι μαζοχτός χορός, 2 εμπρός, 1 πίσω, με ιδιαίτερες φιγούρες. Μετά το γαϊτανάκι η ορχήστρα παίζει και τραγουδά δωρεάν και όλοι μπαίνουν στο χορό και χορεύουν έως αργά. Ενώ στην άκρη της πλατείας έχουν στρωθεί τραπέζια με κρέας ψητό, κρασί, πίτες, τυριά, γλυκά, αναψυκτικά που τα σερβίρουνε όμορφες κοπέλες. Δημοτικού Συμβούλου, εκπροσώπου του Δήμου Ναυπάκτου, τα δημότες, αγαπητοί χωριανοί, Χριστός Ανέστη και χρόνια πολλά. Γι' αυτό λόγω ας αφηθούμε για λίγο. Βλέπουμε τον μπουφέ που έχει στηθεί με τα διάφορα εδέσματα. Γαϊτανάκια δυο